Amen.
ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Έτσι δόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Ιγνατίου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Πάντων των υπέρ της πίστεως και πατρίδος ημών εκκλαίως αγωνισαμένων και υπό των γερμανικών στρατευμάτων κατοχής εν ελευθέρως συγχωριανών μας, Ηλιού Γεωργίου Ελένης Κωνσταντίνου, Αθανασίου Παναγιώτου Ελένης Ιωάννου Χρήστου και δόξος πεσόντων εν της ιερής του έθνους ημών, αγώς επάρετε και μεσχάτων, και υπέρ των συγχωρητήν αυτής πάντων υπέρ του ακουσιόνται και ακούσιον. Και πάσιν κόμην, πόλην και χώραν, από λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και ευνηδίου θανάτου, υπέρ του ήλαιον ευμένη και ευδιάλακτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, το αποστρέψε και διασκεδάσε πάσεν οργήν και νόσον, την καθημών κινουμένη, και ρίσαστε ημάς εκ της επικείμενης δικαίας αυτού απειλής και λέει σε ημάς. Kyrie eleison. Έτσι διώμεθα και υπέρ του εισακούς εκείνων των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και λέει σε ημάς. Και Θεός τους γάρ εν δόξους συνετάραξας, μετά ισχύος και του ψηλούς, τη ύμνη συνέτουσας, μετά την άμεο δια του του Κύριε σήμερον της ενεσιός σου, πλήρης ημών πάσα η γη και ευγνωμοσύνη και αγαλιάς ηγουόμενσε. Θα σου δούσω Κύριε γνώρισον εμείς και αγαλιάς ηγουόμενσε. Τους θρύβους του σου δίδαξον εμάς, νομοθέτησον εμάς εν τη οδό σου και οδήγησον πάντα στους άρχοντας και των λαών επί την αληθειά σου, ότι πολύ και κλώθηνε εκ ημών και μακάριος ο λόγος σου. Έστι βοηθός Κύριος ο Θεός αυτού. Έτσι και επέρ των ψυχών των μαρτύρων αδελφών ημών, λέω μεθάσσονται εν πολέμου χρυσών, των δε ανελευθέρων και την ευμορουσία, και εξορίες Θεοθένων ή να Χριστώσει, της αγαθής και αναπαύσονται με τα δικαίως και τα ορστά αυτών σποτάνια αναπήλη, όπως αν ζώνται και ευελτήρια αναστάτων, Παντσόπου και Μεγαλομάρτυρος Εκατερίνης της Θαυματουργού, της Αγίας Οσέου Μάρτυρος, Θεοδόρας Βασιλής της Άρτης, Αθανασίου και Κυπατρικών Αλεξανδρίας, Νικολάου Επισκόπου Μήνου Λυκίας, του Δουχού Γεωργίου του Μεγαλομάρτυρου, Δημητρίου των Μεροληπτών της Αποστόλων, Κωνσταντίνου και Ελένης, και πάντων Αγίων ελεήσει σε εμάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευκόλων των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Και εις τους αιώνας των αιώνων, με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τα σπικάς των δούλων σου, σώτερα ανάπαυσον πιλάτων αυτούς, στην μακαρίαν ζωήν την παρά, συμπιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυσήν σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών, κατά βάσης άδειν, και τας όδιν αλήσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου, σώτερα ανάπαυσον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν ημών η αγνή και άχραντος Παρθένος, η Θεώνας πόρας χύσασα, πρέσβευε υπέρ των σωθήνε, τας ψυχάς των δούλων σου, Παναγιώτου Ελένης, Ιωάννου Χρήστου και υπέρ των συγχωρηθήν αυτοπάρθην εν ακουσιόνται και ακούσιον. Όπως Κύριος ο Θεός τάξει τας ψυχάς αυτών εν τα ειδίκια αναπαύανε, τα ελέη του Θεού την ασυλία των ουρανών, και άπεστον αυτών αμαρτιών παρά Χριστό θανάτω βασιλική Θεέ ημών ετισόμεθα. Ως που Κύριε. Του Κυρίου δεηθόμεν.
Ο Θεός των πνευμάτων και πάσα αρκώσεων των θάνατων καταπατήσεων διάβολων καταργήσεων και ζωήν των κόσμων των ρησάμενων. Αυτός, Κύριε, ανάπαυσον ψυχάστων και κειμένων δούλων σου, Ηλίου, Γεωργίου, Εκατερίνης, Κωνσταντίνου, Αθανασίου, Παναγιώτου, Ελένης, Ιωάννου και Χρήστου, εν τόπου φωτεινό, εν τόπου χλωερό, εν τόπου αναψύξεως, εν θα πέδρο νίκης εν αμός, παναμάρτημα του πορ αυτού πραχθέν, εν λόγω έργου ιδιαινίας αγαθός και φιλάνθρωπος, Θεός συγχώρησον, ότι πες την άνθρωπο σου αμαρτήσει, σίγαρμον εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη και ο νόμος αλήθεια. Ότι εσύ ανάσταση ζωή και ανάπτυξη με δούλους, Ηλίας, Γεωργίου, Ελένης, Κωνσταντίνου, Αθανασίου, Παναγιώτης, Ελένης, Ιωάννης, Εκατερίνης, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να πέμπομεν τον Πατρίν και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, ελπίσιμο δόξα σε. Ο και νεκρών και ζώων την εξουσίαν έχουν σαν θάνατος βασιλεύς και αναστάσα εκ νεκρών Χριστός αληθινός ημών. Τες πρεσβείες Πανακράντου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων Δόξων και Πανεπίμων Αποστόλων, των Οσίων και Δεοπόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Δόξων Προπατώρων Αβραάμ, Ισάκ και Ιακώβ του Αγίου και Δικαίου, φίλου αυτού Λαζώτη Τρεμέρου και πάνω των Αγίων τα σφεχάς εξημόμετα σαν δούλου αυτού εν δικαίων τάξεων κόρπους Αβραάμ αναπάψε και με δικαίων σερθμί σε εμάς, δε ελεήσου αγαθός και φιλάνθρωπος. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και ήμιστα του θεμών. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και ήμιστα του θεμών. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη, αιωνία η μνήμη. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Έναρξη τελετής. Ομιλία. Ο κύριος Τέλωνος Νικόλαος, τέος δήμαρχος Αμφιλοχίας, συγγραφέας συνερευνητής. Δεσιμολογιότατε, κύριε Δήμαρχε, κύριε Υπουργέ, κύριοι βουλευτές, κύριοι εκπρόσωποι των σωμάτων ασφαλείας. Πριν από 70 χρόνια σας σήμερα, το χωριό αυτό καταστράφηκε ολοσχερός από τις δυνάμεις κατοχής. Εμείς στη σημερινή εκδήλωση αποδίδουμε φόρο τιμής στους 9 αθώους που έχασαν τη ζωή τους και σε όλους τους συγχωριανούς μας που έχασαν συγγενείς και περιουσίες από τους Γερμανούς κατακτητές. Την εποχή εκείνη ο Καταράκτης ήταν ένα χωριό που παρά τη λέλαπα της κατοχής που βάραινε τη ζωή των κατοίκων του, έσφιζε από ζωή. Ενδεικτικά αναφέρομαι ότι λειτουργούσαν 4 σχολεία, 4 ναοί, διατηρούσε σταθμό χωροφυλακής και πληθυσμό περί τα 1500 άτομα. Λόγω δε της γεωγραφικής του θέσης αποτελούσε σημείο αναφοράς μιας πληθώρας όμορων μικροτέρων σε έκταση χωριών ή περιφερειακών οικισμών.
Αυτός, κατά την άποψή μας, όπως και αρκετών άλλων, ήταν ένας από τους κυριότερους λόγους για την εκτεταμένη επίθεση που δέχτηκε το χωριό τον Οκτώβρη του 1943. Οι Γερμανοί, πριν ξεκινήσουν την επιχείρηση, γνώριζαν ότι εδώ υπήρχε ένοπλο τμήμα αντίστασης και αποθήκες τροφίμων, ηματισμού και πυρομαχικών των δυνάμεων αντίστασης. Ίσως δεν αποκλείεται ότι γνώριζαν ότι γίνονταν αναγνωρίσεις για να προβάλλουμε αντίσταση και η καταστροφή του Καταράκτη είχε προαποφασιστεί. Άλλωστε το δόγμα των Γερμανών ήταν η καταστροφή των βάσεων υποστήριξης των δυνάμεων αντίστασης και ο εκφοβισμός. Το τρίτο δεκαήμερο του 1943 τα στρατεύματα κατοχής οργάνωσαν μεγάλες κλίμακας εκαθαριστικές επιχειρήσεις στην περιοχή των Τζομέρκων εναντίον των ελληνικών δυνάμεων αντίστασης. Την ευθύνη για τη διεξαγωγή των επιχειρήσεων αυτών είχε η ορεινή γερμανική ημεραρχία γνωστή ως Εντελβάης, με συμμετοχή των δυνάμεων κατοχής από Άρτα και Τρίκαλα. Στις 22 Οκτωβρίου οι δυνάμεις αυτές συγκεντρώθηκαν στην περιοχή της γέφυρας Μπαλτούμα και από το πρωί της μέρας αυτής άρχισαν οι επιχειρήσεις με δύο κύριες κατευθύνσεις. Η μία προς το Μέτσοβο Καλαμπάκα, βορειοανατολικά Τζομέρκα. Η άλλη Πράμαντα, Άγναντα, Καταράκτης, Βουργαρέλη, νοτιοδυτικά Τζομέρκα. Το βράδυ της 25ης Οκτωβρίου οι Γερμανοί έφτασαν στην Άγναντα, την οποία οι κάτοικοι είχαν εγκαταλείψει χωρίς καμία αντίσταση. Αντίστοιχα, είχαν πράξει και οι κάτοικοι όλων των χωριών της περιοχής του Καταράκτη, βρίσκοντας καταφύγιο στις δασωμένες ρεματιές και στις σπηλιές των βουνών των γύρω χωριών. Το πρωί της 26ης Οκτωβρίου οι Γερμανοί κινήθηκαν από την Άγναντα προς Καταράκτη από δύο κατευθύνσεις με σκοπό να κυκλώσουν το χωριό ώστε να μην υπάρχει δυνατότητα διαφυγής. Η περιοχή κυκλώθηκε τότε από την κατεύθυνση Σγάρας, Μιλιάς και από το Σταυρό Ράχης. Το πρώτο απόσπασμα στην πορεία προς τον Καταράτη έκαψε αρκετά σπίτια στη Σγάρα και συνέχισε προς τη Μιλιά, όπου κατέστρεψε τα περισσότερα σπίτια και εκτέλεσε έναν αθώο κάτοικο που δεν μπόρεσε ή δεν πρόλαβε να απομακρυνθεί. Περί το μεσημέρι ενώθηκε με το άλλο απόσπασμα που προερχόταν από τις Απειδιές, απέναντι από το Λόφο. Οι διευρυμένες πια δυνάμεις κατοχής, χωρίς να αντιμετωπίσουν καμιά αντίσταση, συνέχισαν την πορεία τους προς τον Καταράκτη. Φτάνοντας στο χωριό, ξεπέρασαν τον εαυτό τους, κατακαίοντας το σύνολο των κτισμάτων του χωριού, σπίτια, εκκλησίες, ναούς, μέχρι και αποθήκες. Εκτέλεσαν έναν ψυχρό 9 συγχωριανούς μας που βρέθηκαν στο διάβα τους, μάλιστα ο ένας εξ αυτών κάηκε ζωντανός από τη φωτιά που έβαλαν τα αποσπάσματα στο σπίτι του. Δεδομένου ότι η αναμενόμενη πιθανότητα μιας επίθεσης των Γερμανών στο χωριό, οι κάτοικοι είχαν ορίσει ένα σημείο συνάντησης στις σπηλιές, στα καλοκαιρά πάνω από τον προφήτη Ηλία. Στις σπηλιές αυτές είχαν βρει κατάλημα οι περισσότερες οικογένειες που είχαν κατορθώσει να διαφύγουν από το χωριό πριν από την επιδρομή των Γερμανών. Στιβαγμένοι ή κουρνιασμένοι, αν θέλετε, πολύ μαζί, είχαν ένα επίπλαστο αίσθημα προσωρινής ασφάλειας. Αγνοούσαν όμως την έκταση της καταστροφής, γιατί από το σημείο εκείνο που βρίσκονταν οι σπηλιές δεν υπήρχε η δυνατότητα κατόπτευσης του Καταράκτη. Μερικοί, μεγαλύτεροι στην ηλικία, αναρριχήθηκαν σε σημεία όπου μπορούσαν να έχουν την εικόνα της περιοχής, τόσο για να πληροφορηθούν το συμβαίνει, αλλά ταυτόχρονα και να ελέγχουν για την ασφαλειά. Και ο κίνδυνος εντοπισμού άρχισαν σταδιακά να ξεμητίζουν από τα καταφύγια τους και να αναβαίνουν ψηλότερα, γιατί όλοι είχαν συγγενείς και περιουσίες που αγνοούσαν την τύχη τους. Η πυρπόληση συνεχίστηκε μέχρι το βράδυ, αλλά και κατά τη διάρκεια της νύχτας 26 προς 27 Οκτωβρίου, με συνεχείς εκρήξεις και πυροβολισμούς. Οι καπνοί και οι αναλαμπές από τις φλόγες που έκαιγαν τα πάντα στο διάβα τους σημάδεψαν αυτούς που παρακολουθούσαν περισσότερο από αυτά που καίγονταν. Το χάραμα της 27ης βρήκε με μια κρυφή ελπίδα τους συγχωριανούς μας. Να έχουν φύγει οι Γερμανοί, όπως και από τα άλλα χωριά, πριν από το δικό μας, και να μπορέσουν να επιστρέψουν στα σπίτια τους
ή σε ό,τι είχε απομείνει από αυτά? Απογοήτευση. Το πρώτο φως της μέρας διέψευσε τις ελπίδες τους. Στο χωριό η φωτιά συνέχιζε να καίει κατά εστίες ό,τι είχε απομείνει. Δεν ήξεραν τι να πούν. Δεν ήξεραν πώς να το εξηγήσουν. Δεν υπήρχε λογική. Το πρωί της 28ης οι Γερμανοί επιτέλους είχαν φύγει. Δειλά και με προφυλάξεις άρχισαν να επιστρέφουν στα μέρη όπου ήταν τα σπίτια τους. Η εικόνα μπροστά στα αποκαΐδια ήταν απόκοσμη. Εκεί όπου υπήρχαν οι εστίες των οικογενειών, μια μυρωδιά καμένο και μια στήλη καπνού, αλλού μεγαλύτερη και αλλού μικρότερη, να βγαίνει από εκεί που ήταν οι καμάρες των σπιτιών. Η εκκλησία είχε γίνει πυροτέχνημα. Τι απέμενε? Αυτό το ιερό σύμβολο που είναι εδώ μπροστά μας σήμερα. Τίποτε άλλο από αυτή την τραγική καταστροφή. Τα μάτια υγρά, τα βλέμματα πλανή, τα στόματα βουβά, κόποι και στερήσεις χρόνων χάθηκαν. Το χωριό νέκρωσε. 288 σπίτια, πάνω από 90% του συνόλου απανθρακώθηκαν. 9 συγχωριανοί μας εκτελέστηκαν εν ψυχρό. Θυσίες αμάχων στο βωμό της πολεμικής βίας και της παράνοιας. Το πένθος για το χαμό των αθώων και τη θλίψη για τις απώλειες ήρθε να συμπληρώσει το πρόβλημα επιβίωσης την επόμενη μέρα. Πώς και πού να στεγαστούν οι οικογένειες των οποίων τα σπίτια καταστράφηκαν? Ελάχιστα γλίτωσαν από την ολοσχερή καταστροφή του χωριού, και αυτά με πολλά τμήματά τους κατεστραμμένα, αλλά ικανά να παρέχουν κατάλημα στους ιδιοκτήτες. Στο σημείο αυτό να επισημάνουμε για τους νεότερους ότι τα σπίτια στην Ήπειρο Λουσών είναι δίπατα. Διαθέτανε το χαμηλό κατόι για τα ζώα και τις προμήθειες, και στο επάνω που έμενε η. Δεν ήταν απλά η αλληλεγγύη που οδήγησε τις πράξεις τους. Ήταν η κοινή πεποίθηση ότι ο χαμός και οι απώλειες ήταν εξίσου όλων. Δυστυχώς, η κατάσταση είναι δυσκολότερη για τις υπόλοιπες 279 οικογένειες που δεν μπόρεσαν να φιλοξενηθούν σε άλλα σπίτια. Τέλος Οκτωβρίου στην κατεχόμενη Ελλάδα, στην Ήπειρο σε υψόμετρο 1000 μέτρων, στην αρχή του χειμώνα, με καμένα όλα τα υπάρχοντα και με καμιά δυνατότητα να μετακινηθούν αυτές οι οικογένειες προς Άρτα ή Γιάννενα σε συγγενικές τους οικογένειες, αυτές ήταν δυνατότητες μεδαμινές. Έτσι οι περισσότεροι παρέμειναν σε μισοκαμμένα υπόγεια, καλύβες με υποτυπώδεις σκεπές από σανίδια και λαμαρίνες, περνώντας ένα πολύ δύσκολο χειμώνα, και κατά γενική ομολογία ο χειμώνας εκείνος ήταν άγριος. Η καταστροφή και οι ενυπέρβητες δυσκολίες επιβίωσης που την ακολούθησαν για χρόνια ήταν και η απαρχή του ρεύματος εσωτερικής μετανάστευσης προς τα αστικά κέντρα. Στο χωριό, όπως και σήμερα, παρέμεναν ηλικιωμένοι που σταδιακά γίνονταν όλο και λιγότεροι. Ο καταράχτης όμως σήμερα, ακόμη και με τους λιγοστούς κατοίκους, εξακολουθεί να αποτελεί ένα ζωντανό ιστό της ελληνικής υπαίθρου. Ευτύχημα για το χωριό μας, εκτός από την αγάπη των χαιρετωτέρων που γεννήθηκαν στον τόπο αυτό, αποτελεί και η αγάπη των νεότερων γενεών καταρακτινών που στηρίζουν ποικιλοτρόπως κάθε πρωτοβουλία που προβάλλει και διαφημίζει το χωριό μας, που το επισκέπτονται κατά κύριο λόγο το καλοκαίρι και όχι μόνο, αποκαθιστώντας λίγοι από την ολοτινή του έγλια και ζωντάνια. Το σημερινό κράτος της Γερμανίας το 1833 πληρώνουν τους Βαβαρούς με αίμα. Το 1833. Ασφαλώς γνωρίζει αυτά τα εγκλήματα πολέμου, καθώς και όλα όσα έγιναν σε όλη την Ελλάδα. Πιστεύουμε ότι τα κατακρίνει στο σύνολό τους. Έχει επίσης τη δυνατότητα να αποδώσει το χρέος των πολεμικών αποζημιώσεων που τη βαρύνουν και να αποκαταστήσει την τήρηση των νόμων και την αποκατάσταση της τάξης των πραγμάτων. Αποτελεί ζήτημα τιμής και αξιοπρέπειας. Όμως επί 70 χρόνια τώρα τίποτε από αυτά δεν έχει γίνει. Επικρατεί ο νόμος του ισχυρού. Η σημερινή εκδήλωση αποτελεί απόδοση τιμής και μνήμης στους νεκρούς και σε όλους τους καταρακτινούς που έχασαν συγγενείς και περιουσίες και υπέφεραν τα πάνδυνα από τις δυνάμεις κατοχής. Με τη σημερινή τελετή προβάλλουμε την καταστροφή του καταράκτη και τελούμε μνημόσυνο για τον θάνατο των 9 συγχωριανών μας, για να επιθυμίσουμε σε όσους τα ξέχασαν
και να τα κάνουμε γνωστά σε όσους δεν τα γνωρίζουν. Επίσης, ανακοινώνουμε το χρονίζον ζήτημα των πολεμικών αποζημιώσεων, το οποίο η ελληνική πολιτεία ξέχασε και δηλώνουμε ότι δεν δεχόμαστε κανένα συμψήφισμό, διότι οι πολεμικές αποζημιώσεις ανήκουν σε αυτούς που καταστράφηκαν. Δεν ξεχνάμε ούτε έχουμε το δικαίωμα να ξεχάσουμε τη μεγάλη καταστροφή του χωριού, αλλά και ολόκληρης της πατρίδος από τους Γερμανούς κατακτητές. Και θα συνεχίσουμε να διεκδικούμε τις οφειλόμενες πολεμικές αποζημιώσεις μέχρι ότου αυτές αποδοθούν στους δικαιούχους τους. Κυρίες και κύριοι, η σημερινή εκδήλωση μας γυρίζει 70 χρόνια πίσω, στα ερείπια του πυρπολιμένου χωριού που εμείς οι ίδιοι χωρίς την βοήθεια κανενός αναστήσαμε. Αισθάνομαι την υποχρέωση από αυτή τη θέση να συγχαρώ το συντοπίτη μας, τον στρατηγό Κωνσταντίνο Σίτα, τον οποίον θεωρώ συμπαρόντα και προεξάρχοντα της επτής ταύτης σύναξης. Τον κατ' επανάληψη διατελέσαντε υπουργό και αναστηλωτή της ιστορικής μνήμης Στέφανο Τζουνάκα, που σε τούτο τον τόπο άπλωσε χέρι συνένωσης, ασχέτως αν εκτιμήθηκε η ηθική του χειρονομία. Το δήμαρχο Χρήστο Χαζάκο, που συνεχίζει να αγωνιά και να αγωνίζεται για το κόλλο των κεντρικών Τζουμέρκων. Την επιτροπή που ετοίμασε τη σημερινή αυτή σεπτή τελετή. Ο λαός μας, ο Σάκης μεγαλούργησε, το πέτυχε δια της ενώσεως. Σήμερα που η απόσταση από τα γεγονότα επιτρέπει νυφαλιότερη σκέψη, σήμερα που κάποιοι θέλουν έναν Έλληνα έτοιμο για χειραγώγηση, σήμερα που θέλουν να μας οδηγήσουν σε ένα κοινό χώρο που δεν χωράνε λαοί που θα σέβονται τις ιστορικές τους μνήμες και καταβολές, καλούμε μόνο εκείνους που δεν αφομοιώθηκαν από το κερδοσκοπικό κυρίαρχο σύστημα, όσους δεν πνίγηκαν στο ηλιστικό αδιέξοδο τέλμα των καιρών, να αφουγκραστούν μέσα από αυτές τις πέτρες, μέσα από αυτό το ιερό σύμβολο και μέσα από τις πανάρχαιες φωνές που ακούγονται από τις φρικτορίες των κορυφών, την πανάρχαια κραυγή της μακραίωνης ιστορίας μας, στις μάντρες της πολιτείας οι λύκοι, στα όπλα ακρίτες. Ευχαριστώ. Χαιρετισμός από το μέλος της Συνοδευτικής Επιτροπής του Συμβουλίου των Γερμανικών Αποζημιώσεων, κ. Συγγελάκη Αριστομένη. Σεβαστοί πατέρες, κύριοι βουλευτές, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε της Αδελφότητας Καταρακτινών Άρτης, σεβαστά μέλη της Οργανωτικής Επιτροπής, κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη η συγκίνησή μου που βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας για να τιμήσουμε τη μνήμη των δολοφονηθέντων καταρακτινών από τα γερμανικά στρατεύματα κατοχής στις 26 Οκτωβρίου του 1943. Κατάγομαι από τα μοιρά της επαρχίας Βιάνου, του νομού Ηρακλείου Κρήτης, όπου στις 14 με 16 Σεπτεμβρίου του 1943, ένα μήνα περίπου πριν έλθουν οι Γερμανοί εδώ και κάνουν αυτό το έγκλημα, προέβησαν τα γερμανικά στρατεύματα κατοχής, ο τακτικός στρατός, και έχει σημασία αυτό να το πούμε, σε ένα φρικιαστικό ολοκαύτωμα, δολοφονώντας 401 αθώους πολίτες, καίγοντας τα χωριά της περιοχής, βυθίζοντας στο πένθος και στο αίμα την επαρχία Βιάνου και Δυτικής Ιεράπετρας. Η εντολή άλλωστε του Γερμανού στρατιωτικού διοικητή Ηρακλείου Μίλερ ήταν πολύ σκληρή. Εκτελέσατε πάρα αυτά, εκτελέσατε όλους τους άρενες άνω των 16 ετών, χωρίς διαδικασίες, καθώς και όλους όσοι συλλαμβάνονται στην Ύπαιθρο, ανεξαρτήτως φύλου και ηλικίας. Ο τόπος μας βυθίστηκε στο πένθος. Και όπως και ο δικός σας, ήταν πολύ μεγάλο το δράμα όσων επέζησαν. Και συνήθως αυτό
δεν το αναλογίζονται οι περισσότεροι, στέκοντας μόνο στα θύματα. Αλήθεια, έχει αναλογιστεί κανείς τι τράβηξαν οι χήρες και τα ορφανά, που είχαν να αντιμετωπίσουν τις δυσκολίες της επιβίωσης, που είχαν να αντιμετωπίσουν τις κοινωνικές διακρίσεις, τον κοινωνικό αποκλεισμό, που έβλεπαν την ελληνική πολιτεία απούσα στην αρχή λόγω του εμφυλίου και στη συνέχεια λόγω μιας, αν θέλετε, ανεύθυνης και αντεθνικής συμπεριφοράς των κυβερνήσεων, και που βλέπαν τη Γερμανία προκλητικά αδιάλακτη, να μην έχει ούτε μία κουβέντα συμπόνιας για τους ανθρώπους αυτούς, να μην κάνει ούτε μία χειρονομία θετική τα 70 χρόνια που πέρασαν. Και όμως και εσείς εδώ στον Καταράκτη και εμείς στη Βιάννο κατορθώσαμε και αναστηλώσαμε τα χωριά μας, σπουδάσανε τα παιδιά, πρόκοψαν και ατενίζουν το μέλλον με αισιοδοξία παρά την κρίση που βιώνει σήμερα η χώρα μας. Όμως αυτό δεν παραγράφει σε καμία περίπτωση την αξίωση, την νόμιμη, δίκαιη και ιστορικά παράγραπτη αξίωση που έχουμε από τους Γερμανούς να καταβάλουν τις οφειλές τους στην Ελλάδα. Και επειδή μιλάμε για οφειλές των Γερμανών και πολλές φορές υπάρχει σύγχυση, είναι 4 βασικών κατηγοριών. Το πρώτο είναι το κατοχικό δάνειο, που οι Γερμανοί φρόντισαν να το αρπάξουν από την Ελλάδα τη χειρότερη στιγμή της ιστορίας μας, το Μάρτιο του 1942, όταν και ο ίδιος ο Γκέμπελς σε αναφορά του στο προσωπικό του ημερολόγιο εκείνη την εποχή, 30 Ιανουαρίου του 1942, έγραφε ότι έλαβα μία αξιοθρήνητη επιστολή αναφορά από την Ελλάδα. Εκεί οι άνθρωποι σωριάζονται στο δρόμο από την πείνα. Τότε λοιπόν που πέθαναν 400 άτομα την ημέρα μόνο στην Αθήνα, σύμφωνα με την Ελληνική Στατιστική Υπηρεσία, εκείνη την περίοδο βρήκαν οι Γερμανοί να μας πάρουν το κατοχικό δάνειο, να βυθίσουν στην πείνα και στο θάνατο τον ελληνικό πληθυσμό, να αποσταθεροποιήσουν την οικονομία με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Η δεύτερη οφειλή που πρέπει να μας καταβάλουν είναι το ζήτημα των επανορθώσεων προς το κράτος. Καθώς οι Γερμανοί κατέστρεψαν το σιδηροδρομικό δίκτυο, το οδικό δίκτυο, τα λιμάνια, όλες τις υποδομές, τη διόρυγα της Κορίνθου, σχολεία, εκκλησίες, τα πάντα, πυρπόλησαν 1770 χωριά, πάνω από 400.000 σπίτια και εκτέλεσαν 56.225 ανθρώπους. Και παράλληλα αποστράγγισαν την ελληνική οικονομία με κάθε δυνατό τρόπο. Φτάσαμε να σιτίζουμε ακόμα και τα στρατεύματα του Ρόμελ στην Αφρική με τα τρόφιμα, τα πολύτιμα τρόφιμα των Ελλήνων, που τα στερούνταν βέβαια, και γι' αυτό είχαμε τόσες χιλιάδες, πάνω από 300.000 νεκρούς από την πείνα. Αυτές οι οφειλές, όπως τις έχει επιδικάσει η διασημαχική διάσκεψη των Παρισίων το 1945-1946 και όπως επίσημα το χαρτί της Τραπέζης Ελλάδος του 2010 αποδεικνύει, σήμερα ανέρχονται στο ποσό, χωρίς τους τόκους, των 108,43 δισεκατομμυρίων ευρώ. Μόνο οι κρατικές επανορθώσεις. Το τρίτο ζήτημα είναι η κλοπή των αρχαιολογικών θησαυρών. Οι Γερμανοί, παριστάνοντας τους φιλότεχνους, έκλεψαν τα πάντα. Δεν σεβάστηκαν ούτε τους χώρους τους αρχαιολογικούς, όπου κάνανε παράνομες ανασκαφές χωρίς να το γνωρίζει η εφορία αρχαιοτήτων, όπως επιβάλλει ο νόμος και το διεθνές δίκαιο. Πήραν ούτε λίγο το πολύ 8.500 αντικείμενα σπάνιας αξίας, ίσως και ανεκτήμητης, κάποιοι τα υπολογίζουν πάνω από 1-3 ευρώ, που όμως εμείς δεν θέλουμε τα χρήματα, θέλουμε να γυρίσουν πίσω αυτοί οι θησαυροί. Και κάποιοι λένε ότι καλά, 70 χρόνια μετά, τώρα αυτά ποιος τα θυμάται. Τότε γιατί η Μέρκελ, που πήγε πριν από 3 μήνες τον Ιούνιο του 2013 στη Μόσχα, ζήτησε άκουσον από τον Πούτιν να της γυρίσει πίσω τα έργα τέχνης που έκλεψε, που άρπαξε ο κόκκινος στρατός,
από το Βερολίνο το Μάη του 1945. Άρα η ίδια η Μέρκελ, η ίδια η Γερμανία νομιμοποιεί την αξίωσή μας, η οποία βέβαια είναι απαράγραπτη και θα έρθει η στιγμή που θα γυρίσουν οι αρχαιότητες πίσω στην Ελλάδα, γιατί η παράδοσή μας είναι ανεκτήμητη και θέλουμε τα έργα αυτά μαζί μας. Το τέταρτο είναι οι αποζημιώσεις για τα θύματα της ναζιστικής τυριωδίας. Επιτρέψτε μου να πω ότι αυτό έχει την υψηλότερη ηθική και συμβολική σημασία. Είναι αυτό το οποίο κινητοποιεί Γερμανούς μέσα στη Γερμανία, κατοίκους της Γερμανίας, την ομάδα Δίστομο από το Αμβούργο, τον καθηγητή Κριστόφ Σμιν Γουστάβους, τον καθηγητή Μάρτιν Ζέκεντορφ, τον Όρμαν Πέχ. Είναι πάρα πολλοί και συνεχώς γίνονται περισσότεροι αυτοί που υποστηρίζουν τον αγώνα μας μέσα στην ίδια τη χώρα τους για να καταβληθούν οι αποζημιώσεις. Γιατί το κάνουν αυτό? Δεν αγαπούν την πατρίδα τους? Την αγαπούν, και επειδή ακριβώς την αγαπούν πολύ, θέλουν να εκαθαριστούν οι υποχρεώσεις και το κεφάλαιο του ναζισμού και να γυρίσει σελίδα. Και για να γίνει αυτό πρέπει να αποδοθεί δικαιοσύνη, να δοθούν οι αποζημιώσεις στα θύματα της ναζιστικής τυριωδίας στην Ελλάδα. Πώς μπορεί να γίνει ανεκτό ότι από τις τρεις χώρες της τριπλής κατοχής, την Ιταλία, τη Βουλγαρία και τη Γερμανία, οι άλλες δύο εξόφλησαν τις υποχρεώσεις τους απέναντι στη χώρα μας, και η Γερμανία, που ήταν ο πρωτέτειος της ελληνικής κατοχής και του δράματος του λαού μας, αρνείται να αποδώσει αποζημιώσεις, επανορθώσεις, κατοχικό δάνειο και αρχαιολογικούς θησαυρούς. Πώς μπορεί να γίνει ανεκτή αυτή η διάκριση εις βάρος της Ελλάδας, η επιλεκτικά δυσμενή στάση της Γερμανίας απέναντί μας, όταν έχει δώσει αποζημιώσεις και επανορθώσεις σε μια σειρά από χώρες? Στην Πολωνία παραχώρησε εδάφη, στην Ιουγκοσλαβία του Τίτο παραχώρησε ένα άτοκο, χαμηλότοκο δάνειο διάρκειας 100 ετών, πολύ μεγάλης αξίας. Στην Τσεχία το 1997 έδωσε αποζημιώσεις. Τους Εβραίους φυσικά και τους αποζημίωσε, και δικαίως, γιατί έκανε ένα μεγάλο έγκλημα εις βάρος τους. Αλλά και τώρα πρόσφατα, πριν από 3 μήνες, ανακοίνωση του Γερμανικού Υπουργείου Οικονομικών που υπογράφει ο Wolfgang Schäuble, λέει τι? Ότι στους Εβραίους επιζήσαντες του Ολοκαυτώματος, ανθρώπους που είναι, όπως καταλαβαίνετε, σε βαθύ γύρας, θα δοθούν 772 εκατομμύρια ευρώ για ιατρική φροντίδα, αλλά και θα τους δοθεί ισοβίως μηνιαία σύνταξη 300 ευρώ. Πέραν όλων των άλλων που έχουν πάρει. Θα μου πείτε, είναι πολλοί αυτοί? Είναι πάρα πολλοί. Είναι 56.000. Όσα, αυτό είναι μια τραγική ηρωνία, τα θύματα των εκτελέσεων των Γερμανών στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν δεν πρόκειται για κάποιο ζήτημα οικονομικό που δεν μπορεί να το αντιμετωπίσει η Γερμανία. Δεν πρόκειται να ανοίξει ο ασκός του αιώλου. Απλώς η Γερμανία δείχνει μια σκληρή, αδιάλαχτη συμπεριφορά απέναντί μας και δεν μπορούμε να καταλάβουμε τους λόγους. Ο ίδιος ο Μανώλης ο Γλέζος, το σύμβολο της εθνικής αντίστασης και πρωτεργάτης του αγώνα διεκδίκησης, στη Βιάνο πριν από 1 μήνα που κάναμε ένα σημαντικό συνέδριο, αναρωτήθηκε γιατί μας το κάνουν αυτό. Μήπως επειδή πολεμήσαμε τον κατακτητή, πολεμήσαμε τον Χίτλερ και εξαιτίας και της ελληνικής αντίστασης που ήταν η πιο ισχυρή, απελευθερώθηκε η Ευρώπη αλλά και η ίδια η Γερμανία από τους Ναζί και σήμερα μπορεί να είναι μια δημοκρατική χώρα. Γιατί μας το κάνουν αυτό? Εμείς που έχουμε την ιστορία, τη μακραίωνη με τις ανθρωπιστικές αξίες και έχουμε ανοίξει δρόμο για την Ευρώπη, εμείς θα πρέπει να υφιστάμεθα τέτοια συμπεριφορά από τη Γερμανία σήμερα? Δεν το καταλαβαίνει κανείς. Και θέλω να σας ξεκαθαρίσω κάτι. Ο αγώνας μας δεν έχει υλικό κίνητρο. Όπως τότε αναστηλώσαμε τα χωριά μας, όπως βγάλαμε τη χώρα μας από τα δεινά της κατοχής και του εμφυλίου, με πόνο, δάκρυ και αίμα και αγώνα καθημερινό, έτσι και σήμερα θα βγάλουμε την Ελλάδα από την κρίση. Δεν θέλουμε τα χρήματά τους για να περάσουμε, να συμψηφίσουμε το χρέος ή για οποιοδήποτε άλλο λόγο, αλλά τα θέλουμε ως απόδειξη της έμπραχτης μεταμέλειας της δημοκρατικής Γερμανίας για τα δεινά που προξένησε το Τρίτο Ράιχ στον τόπο μας. Αυτός ο αγώνας λοιπόν είναι αγώνας της μνήμης ενάντια στη λύθη, ο αγώνας της δικαιοσύνης ενάντια στο άδικο, είναι ο αγώνας τελικά της δημοκρατίας, της εθνικής αξιοπρέπειας
και της ανθρώπινης αξιοπρέπειας ενάντια στη βαρβαρότητα. Και είναι βέβαιο ότι όσα χρόνια και αν περάσουν, ο αγώνας αυτός κάποια στιγμή θα δικαιωθεί. Θα μου πείτε, και θα κλείσω με αυτό, η ελληνική πολιτεία δεν έχει ευθύνες? Φυσικά και έχει ευθύνες, διότι επί 70 χρόνια δεν διεκδίκησε όσο επίμονα, μεθοδικά και συστηματικά θα έπρεπε τις αποζημιώσεις και τις επανορθώσεις. Φυσικά και έχει ευθύνες, γιατί έκλεισε το δρόμο στην απόφαση του Αρείου Πάγου που ο αείμνηστος Γιάννης Ταμούλης, ο προτεργάτης των διεκδικήσεων, είχε πετύχει μια ιστορική απόφαση με την οποία ο Άρειος Πάγος δικαίωνε τα θύματα του διστόμου και δεν επέτρεψε η ελληνική κυβέρνηση την καταβολή των αποζημιώσεων με την κατάσχεση της περιουσίας του γερμανικού δημοσίου στην Ελλάδα. Φυσικά και έχει ευθύνη, γιατί και σήμερα δεν γίνει το θέμα όσο συστηματικά θα έπρεπε. Όμως μην παρασυρθούμε, κανένας Έλληνας πρωθυπουργός δεν έχει υπογράψει παραίτηση της χώρας μας από τις νόμιμες αξιώσεις της. Αντιθέτως, η Ελλάδα έχει θέσει το θέμα περισσότερες από 15 φορές με επίσημο τρόπο στη Γερμανία ή διεθνή δικαιοδοτικά όργανα. Άρα το ζήτημα παραμένει ανοιχτό. Θα χρησιμοποιήσω τα λόγια του πρώην Υπουργού Εξωτερικών του Δημήτρη Αβραμόπουλου, που στις 24 Απριλίου στη Βουλή είπε 3 φορές το εξής: το ζήτημα παραμένει ανοιχτό, αλλά αυτή τη φορά θα κλείσει με τη δικαιοσύνη να θριαμβεύει. Αυτό θέλουμε κι εμείς, αυτό προσδοκούμε. Μόνο τότε θα αναπαυτεί η μνήμη των θυμάτων μας, μόνο τότε θα μπορέσουμε να γυρίσουμε τη σελίδα του ναζισμού, μόνο τότε θα πάρουν το μήνυμα οι σύγχρονοι θειασότες του ναζισμού ότι όσα χρόνια κι αν περάσουν, κάποτε θα έρθει η στιγμή που θα πληρώσουν τα νομήματά τους. Γι' αυτό λοιπόν τον αγώνα παλεύουμε, έναν αγώνα διεκδίκησης, όχι εκδίκησης, έναν αγώνα μνήμης και απόδοσης δικαιοσύνης, και πιστεύω ότι συγκροτώντας ένα πανεθνικό μέτωπο με όλους μας παρόντες και ενεργούς, δεν θα αργήσει η ώρα της δικαίωσης. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς από την μεριά μας τον κύριο Σικελάκη. Κατάθεση Στεφάνων. Ο Δήμαρχος Κεντρικών Ζουμέρικων. Ο Πρόεδρος του τοπικού διαμερίσματος. Βουλευτές κομμάτων. Η κυρία Γεροβασίλη Όλγα, εκ μέρους του ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Γόγκας Χρήστος, εκ μέρους του ΠΑΣΟΚ. Εκπρόσωποι κομμάτων. Εκ μέρους του Προέδρου των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, Πάνου Καμένου, ο εκπρόσωπος Βασιλείου Αντώνιος. Εκπρόσωποι σωμάτων ασφαλείας.
εκπρόσωπος Ένωσης Αποστράτων Αξιωματικών Αντιστράτηγος Βασιλείου Αντώνιος. Ο πρόεδρος της Εδεφότητας Κατρακτινών Άρτης. Εκπρόσωπος Επιτροπής Τιμής, Μνήμης, Ειρήνης και Φιλίας. Προσκλητήριο νεκρών. Καινούριος Ηλίας. Απόν. Μάντζαρης Γεώργιος. Απόν. Μαυράκη Ελένη. Απούσα. Μπίκας Κωνσταντίνος. Απόν. Πανούτσος Αθανάσιος. Απόν. Τασιούλας Παναγιώτης. Απόν. Τέλωνα Ελένη. Απούσα. Τζουμάκας Ιωάννης. Απόν. Χασιώτης Χρήστος. Απόν. 1 λεπτού σιγή. Εθνικός ύμνος. Πέρας τελετής. Ευχαριστούμε. Και μπορούμε σε αυτό να βοηθήσουμε, και ο αγώνας είναι κοινός. Η Βιάνος με τον Καταράκτη έχουν πολλά κοινά και μπορούμε να δούμε και θέματα συνεργασίας ευρύτερα. Θέλω να πω ότι το θέμα αυτό είναι ανοιχτό και έχουμε και τη νομική τεκμηρίωση και όλες τις ενέργειες που πρέπει προγραμματίσει, αλλά πρέπει η πολιτεία να στηρίξει. Και κλείνοντας, αφού σας ευχαριστήσω όλους για την υποδοχή, να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την κυρία Τασιούλη
που με κάλεσε και τον Στέφανο τον Τζουμάκα που με πρότεινε για ομιλητή. Και η αδελφότητα σας κάλεσε. Το είπα και ευχαρίστησα και τον πρόεδρο της αδελφότητας. Ευχαριστώ όλους και θα έρχομαι από εδώ και πέρα ως φίλος και προσκυνητής. Εγώ είπα, εγώ δεν το... Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε εδώ στο χωριό μας και τιμήσατε αυτή την εκδήλωση που έγινε. Τα είπατε πολύ κατανοητά εδώ για τον κόσμο, όσα είπατε, το τι μας οφείλουν οι Γερμανοί και ότι έχουμε ανοιχτούς λογαριασμούς μαζί τους. Ξέρετε το θέμα από ό,τι καταλάβαμε και μου είπατε ότι έχετε εντρυφήσει πολύ πάνω σε αυτό το θέμα. Πάντα θα χρειαζόμαστε τη βοήθειά σας. Και η κυρία Τασούλη προηγουμένως είπε ότι θέλει να ξεκινήσει ένας αγώνας εδώ από το Καταράκτη, ώστε και το χωριό εδώ, ο Καταράκτης, να γίνει μαρτυρικό χωριό και θα γίνει αυτή η προσπάθεια και πιστεύουμε ότι θα έχει ένα αίσιο τέλος. Γιατί είναι μεγάλος ο κατάλογος των μαρτυρικών χωριών που υπάρχει στην Ελλάδα και είναι κρίμα και δεν είναι και πρέπον και δίκαιο να είναι και ο Καταράκτης έξω από αυτόν τον κατάλογο. Και όλους τους άλλους που συμμετείχαν σε αυτή την εκδήλωση τους ευχαριστούμε και τον κύριο Τέλουνα που μίλησε και μας είπε πώς ακριβώς έγιναν τα γεγονότα τότε και για το σκοπό της εκδήλωσης που ήταν βέβαια και να αποτίσουμε φόρο τιμής σε αυτούς που έχασαν τη ζωή τους και τις περιουσίες τους και τους κόπους τους, αλλά και το πιο σημαντικό και για μένα είναι να επιθυμίσουμε και την αντίσταση που έκανε ο λαός μας, που δεν πρέπει να το ξεχνάμε, γιατί ναι μεν σήμερα θρηνήσαμε και μπορεί να κλάψαμε για ό,τι χάσαμε, αλλά έχουμε υψηλό το φρόνημα για την αντίσταση που έκανε ο λαός μας και από αυτό καταγράφει η ιστορία και γι' αυτό είμαστε περήφανοι. Επίσης, θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που βοηθήσανε στο να γίνει η εκδήλωση. Γιατί ούτε η αδελφότητα Καταρακτινών Άρτης, ούτε εμείς η Επιτροπή Ειρήνης, Τιμής και Φιλίας είχαμε τη δυνατότητα από μόνοι μας να φέρουμε εις πέρας όλο αυτό το γεγονός. Τους ευχαριστούμε έναν θερμά για τη συμβολή του. Να πω και κάτι, να απαντήσω σε αυτό που είπατε κύριε Δήμαρχε. Είναι προς τιμή σας, πρέπει να το κάνετε την αίτηση στο Υπουργείο Εσωτερικών και πληρεί τις προϋποθέσεις με βάση τα στοιχεία που έμαθα ο Δήμος, το χωριό εδώ, ίσως και άλλα χωριά να ενταχθούν στο κατάλογο των μαρτυρικών χωριών με βάση το προεδρικό διάταγμα που υπάρχει. Θα βοηθήσουμε σε αυτό όσο μπορούμε και επίσης θέλω να σας πω εκ μέρους της Ένωσης Θυμάτων Ολοκαυτώματος Βιάννου και του Δήμου Βιάννου, σας καλούμε από τώρα του χρόνου, στα μέσα του Σεπτέμβρη, που κάνουμε την τελετή, το μνημόσυνο για τους πεσόντες, τους 401 πεσόντες, αλλά θα κάνουμε όχι συνέδριο, μια διημερίδα του χρόνου. Θέλουμε να συμμετάσχετε με ομιλητές εργασίες και να έρθετε μια μεγάλη αντιπροσωπεία να σας φιλοξενήσουμε και να έτσι συσφίξουμε και τις σχέσεις των δύο δήμων. Να είστε καλά. Σικελάκη, και είναι τιμή για αυτό το χωριό που βρίσκεται σήμερα εδώ πέρα, γιατί είναι ένα πρόσωπο που εκπροσωπεί τη χώρα μας και είναι μαζί στην Επιτροπή με τον κύριο Γλέζο που διεκδικούν γερμανικές αποζημιώσεις στο ελληνικό κράτος από το γερμανικό κράτος, με όλα αυτά που ανέφερε και με την ιεραρχία. Πιστεύω λοιπόν ότι θα είναι τιμή μας και κάνουμε μια πρόταση και στον Δήμαρχο, δεν ξέρω τη διαδικασία, λοιπόν να τον ανακηρύξουμε επίτιμο δημότη του χωριού μας και μαζί όλοι, και γιατί όχι και με αδελφοποίηση με την Βιάννο, να παλέψουμε κάποια πράγματα. Ευχαριστώ. Επώνυμος ούτε τίποτε. Θέλω να πω δύο κουβέντες απευθυνόμενος κυρίως σε αυτούς που είναι από εδώ, ντόπιοι, από το χωριό. Τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν στο χωριό είναι διανοικοί, παρουσιάζονται, μερικοί δεν τα ξέρουμε καθόλου, μερικοί τα υποφέρουν εδώ στο χωριό, δεν τα ξέρουμε καθόλου, ερχόμαστε, χορεύουμε το καλοκαίρι
και σηκωνόμαστε και φεύγουμε. Αυτή η πρωτοβουλία που έγινε για να γίνει αυτή η εκδήλωση σήμερα, που η πρωτοβουλία ξεκινάει από τον Στέφανο τον Τζουμάκα, στη συνέχεια έγινε μια επιτροπή. Εγώ νομίζω όλοι οι φόβοι που ήταν, πώς θα γίνει, πώς δεν θα γίνει, έφυγαν στην άκρη και όλα πήγαν μια χαρά. Και έγιναν με τον καλύτερο τρόπο. Κατά τη γνώμη μου, με τον καλύτερο τρόπο. Με τον καλύτερο τρόπο. Τι θέλω να προτείνω στους ντόπιους εδώ πέρα, αυτοί που είμαστε εδώ πέρα. Η Επιτροπή να συνεχίσει να υπάρχει. Η Επιτροπή να συνεχίσει να υπάρχει. Αυτό το θέμα το οποίο ήδη άρχισε να υπάρχει τώρα, να κηρυχθεί το χωριό, με όπως ακριβώς τα όλα τα κοσμητικά επίθετα που είπατε, πρέπει η Επιτροπή να συνεχίσει να το κυνηγήσει. Αν περιμένουμε, αγαπητοί φίλοι και συμπατριώτες, με τον έναν άνθρωπο που έχουμε τώρα εκπρόσωπο εδώ από τη Μιλιά για να μας τα βγάλει πέρα, δεν μπορεί. Εγώ αν ήμουν δεν θα τα έβγαζα πέρα. Εγώ αν ήμουν δεν θα τα έβγαζα πέρα. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ καλό να συνεχίσει να υπάρξει αυτή η Επιτροπή. Δεύτερον, όταν έρθει το καλοκαίρι, το έχω πει επανειλημμένος και στον πρόεδρο της Αδελφότητας των Αθηνών. Το λέω τώρα και στον πρόεδρο της Αδελφότητας της Άρτας. Θα πρέπει να γίνει μια συγκέντρωση στο χωριό. Οι δύο οι αδελφότητες να έρθουν να μιλήσουν. Δεν υπάρχουν άλλοι. Ένας άνθρωπος είναι από τη Μιλιά κάτω. Δεν τα βγάζει πέρα. Να μιλήσουμε και για το κάθε θέμα, να μπουν τα θέματα, να γίνουν μικρές επιτροπές. Ποιος θα το κυνηγήσει αυτό το πράγμα λοιπόν, αν χρειαστεί τώρα να κηρυχθεί το χωριό Πυρόπληκτου. Θα πάει πραγματικά ο άνθρωπος αυτός που είναι από τη Μιλιά στην Αθήνα για να τακτοποιήσει το θέμα. Πρέπει λοιπόν μια συγκέντρωση. Ας αφήσω, αν θέλετε να με αφήσετε, αν θέλετε θα τελειώσω πολύ σύντομα. Άρα λοιπόν, αυτή η Επιτροπή που υπάρχει να συνεχίσει να υπάρχει άτυπα, ας είναι άτυπα, για να λύνουμε τα θέματα. Θέλουμε ένα θέμα. Ας είναι το θέμα αφορά το Δήμαρχο. Περιμένουμε τώρα πότε ο άνθρωπος από τη Μιλιά θα βρει το Δήμαρχο κλπ. Θα τον βρούμε εμείς, θα είμαστε 5-6-10, να δούμε τι γίνεται το θέμα. Το σχολείο, πού βρίσκεται. Το μοναστήρι, πού βρίσκεται η υπόθεση. Ένα μεγάλο θέμα. Η υγρασία δεν άφησε εικόνα για εικόνα. Λοιπόν, δηλαδή είναι θέματα τα οποία πρέπει αν θέλουμε να τα λύσουμε. Αλλιώς θα έρθουμε, θα κάνουμε τους μεγάλους και τους σπουδαίους, θα μας χειροκροτήσετε, θα πούν μπράβο τάδε και θα σηκωθούμε και θα φύγουμε. Και θυμάμαι εκείνο το οποίο κάναμε παλιότερα. Μπαίναμε στο λεωφορείο στο Καρνάβαλο, ο οποίος μας τάραζε για να πάμε στην Άρτα και λέγαμε όλοι, μόλις πάμε στην Άρτα θα πάμε στον Ομάρχη. Αλλά όταν πηγαίναμε στην Άρτα, μπαίναμε με το νωρίτερο κτέλ και φεύγαμε για την Αθήνα. Δεν λύνονται έτσι τα προβλήματα. Και τα προβλήματα είναι υπαρκτά. Είναι άλλη εκείνη εποχή που ήταν 4-5 άνθρωποι εδώ στο χωριό, που ήταν αυτοί που αποτελούσαν το κοινοτικό συμβούλιο. Τώρα είναι ένας άνθρωπος. Αν δεν το κάνουμε, δεν θα κάνουμε τίποτε. Θα μείνουμε μόνο με τις μεγαλοστομίες. Σας ευχαριστώ. Γιατί έχει τρέξει μια ευκαιρία μετά. Άστα ρε Κωστάκη. Περίμενα πουθενά. Δεν τα λες και στην κάμερα, πρόσεξε. Πάει και το διάπρο. Εκεί πρέπει να είναι. Ποιος τον είχε, τον πατριώτη. Τι να κάνω ο άνθρωπος εκεί. Έλα στη δικιά μας για να το κρυφτεί από την Διακριά. Έλα. Να είναι καλά. Χρόνια πολλά σε όλους. Και μεγάλη ημέρα. Τα οποία θα μπορούν, ας πούμε, το άμαθες, εντάξει, το άμαθες. Σκότω πάνω.